ευτυχώς. Όχι, στο σπίτι έγινε. Εγώ η καημένη, μικρή, φρόνιμη. Καλά, δεν πειράζει, λέω. Από να είναι αρχιτή καλόβουλο. Δεν ξέραμε και να μιλήσουμε κιόλα. Αν τρεπομάσταν να μιλήσουμε στις μεγάλες. Είμαστε τώρα περιορισμένοι, βέβαια. Μην κοιτάτε εσείς τώρα μία σου και μία με τις πεθερές. Όχι τις πεθερές και τις μάνιες. Μία σου και μία μου. Η πεθερά ήταν μαμή. Όχι. Είχαμε μέσα στο χωριό. Ήταν τρεις μεγάλες, θυμάμαι εγώ. Ήταν μια πολύ γεριά. Φοεξηγενσημένα αυτή η κυρία. Και μετά εμείς είχε ποια πήραμε μεσημένα. Γαρφιό την έλεγαν. Τώρα με γράφεις κιόλα, μου μιλώ. Αλλά ευτυχώς είχα καλή γέννα. Εσείς πόσα παιδιά κάνατε δηλαδή? Πόσες φορές γεννήσατε? Γέννησα, έχω 3 κορίτσια. Και τα 3 δηλαδή που τα γεννήσατε? Εδώ, επάνω στον κανάλι του. Είχαμε και τέτοιο. Κάτι ξύλινο είχαμε και τα χρόνια. Φτώχες ζυγωμένοι. Τέλος πάντων, καλά ήμασταν. Δούλευε ο Γιώργος, καλά ήταν, αλλά ήταν παλιακά συστήματα, κορίτσι μου. Και για πείτε μου, για τότε που γεννήσατε, τη μαμή πώς τη βρήκατε? Λέτε είχε 3 μαμές στο χωριό. Εκεί, ναι, 3 μαμές. Αυτή ήταν της σχολής. Έλλη την έλεγαν. Κατερινιώτησα. Αλλά δεν θυμάμαι πώς την έλεγαν, δεν θυμάμαι καθόλου πώς την έλεγαν. Το επίθετο. Ναι. Η Έλλη. Και τα 3 λοιπόν τα παιδιά σας με την Έλλη. Ναι, γέννησε το πρώτο και εγώ ήμουν και μικρή. Η πεθερά μου έλεγε, όχι, λέω, στο σπίτι έγινες. Και όλοι στην ηλικία που παντρεύονταν πήγαινε στα νοσοκομεία. Αλλά εγώ ήταν διατές για άλλους. Εμείς είμαστε στον νου της συνήθως τότε. Δεν μιλούσαμε κορίτσι μου. Η πεθερά γιατί το έλεγε αυτό? Κοίταξε, όχι και δεν με αγαπούσε. Ναι, για καλό θα το έλεγε αυτή. Ναι, να γεννήσεις και άμα έρθει κάπως ανάποδα θα πάμε στην Κατερίνη. Ναι. Αλλά δεν ήταν και ευκατάστατος ο κόσμος, να πούμε και την αλήθεια. Και γέννησα στο χωριό εδώ και είχε και καλές γέννες. Πάρα πολύ καλές γέννες. Για πείτε μας λίγο, πώς ήταν δηλαδή, πώς ξεκινούσε, πώς σας έπιαναν οι πόνοι, τι κάνατε τότε, πώς σας βοήθαγε η μαμή, η Έλλη? Η μαμή η Έλλη με άφηνε τη μέση λίγο. Τίποτα δεν με έκανε. Τη μέση πίσω με έκανε και ξάπλα εγώ τώρα τα ανάσκελα. Και γίνουσα μέσα στις 5 λεπτά, 10 είμαι τελειωμένη. Είχα καλές γέννες. Τι να πω. Και ύστερα έκανα δεύτερο, τρίτο. Δεν ήθελα να πάρω και πουθενά. Εγώ δεν πάω στο νοσοκομείο. Δεν πάω να γεννήσω στο νοσοκομείο. Είχα μάθει στο σπίτι. Και λέω στο νοσοκομείο, εγώ δεν πάω. Λέω εδώ θα γεννήσω. Θα πάρουμε την Έλλη πάλι, αφού είχα καλή γέννα. Και γεννούσα εύκολα, δεν μπορώ να πω. Και πώς είχα καλές γέννες. Πώς το καταλαβαίνετε? Ούτε σχίστηκα να με ράψουν, τίποτα παιδί μου. Εσείς πώς το καταλαβαίνετε ότι ξεκινάει το κετός να φωνάξετε την Έλλη? Με πονούσε μέση κοιλιά. Ναι. Ήταν και στις μήνες, στις 9 μήνες. Μόλις έμπαινα στις 9 μήνες είχαμε το. Και τέτοιο εδώ. Γιατρείο η Έλλη. Είχαμε και ένα γιατρό, το γιατρό τον Παύλο. Έκανε επισκέψεις στο ΣΟΑ με γέρον το θυμόμουν. Και πάνε και στη σπίτι για επίσκεψη. Άντε Μαρή, σήκωσε καλά με τη μάνα. Η μάνα μου πήγαινε στο σπίτι και η μάνα μου. Ναι. Άντε Μαρή, είσαι μια χαρά. Καλά πάμε. Πήγαιναν τότε τα ρούχα που γεννούσε, έκανε τη γέννα η Λιχώνα. Πήγαιναν, είχαμε ένα ρέμα το λάκκο και πήγαν και τα έπλυναν εκεί και έπαιρνα και το μπλακούντα και εκεί τον πήγαιναν, δεν ξέρω που το έριχνα, δεν θυμάμαι. Προσωπική εμπειρία δεν έχω γιατί γέννησα εγώ στη κλινική, τα παιδιά μου, αλλά έχω εμπειρίες από τις διηγήσεις της πεθεράς μου, της μητέρας μου και για την πεθερά μου τώρα να σας πω συγκεκριμένα όταν την πιάσαν οι πόνοι, έδειξε κάποια σημάδια ότι θα γεννούσε, ειδοποίησαν τη μαμή, πήγε η μαμή στο σπίτι, είδε την πεθερά μου, την είπε η διαστολή είναι δίφραγκο ακόμη, μέχρι το τάλιρο έχουμε. Και επειδή έρχομαι λέει, από μια πολύ δύσκολη γέννα, γιατί ξεγέννησα δίδυμα, θα ξαπλώσω εδώ στη γωνιά και μόλις χυθούν τα νερά, έτσι το λέγανε, όχι σπάσουν τα νερά, χυθούν τα νερά, ξυπνήστε με. Και όπως και έγινε, έσπασαν τα νερά της πεθεράς μου
και την ξεγέννηση μαμή. Αγόρι ήταν το παιδάκι και συγκεκριμένα τώρα και πώς το πιάνανε και το βάρος, με το που το πιασε στα χέρια της λέει ένας πέδαρος 5 κιλά. Η μαμά με γέννησε εμένα στο σπίτι πάρα πολύ γρήγορα, ήμουν και εγώ το δεύτερο παιδί και ψωμί και τυρί έτρωγε στον ήλιο και άρχισε να έχει κάποια πονάκια, φωνάξαν τη μαμή, γεννάς λέει η μαμή, έφτασε η διαστολή τάλιρο και πάνω και μέσα σε μισή ώρα γεννήθηκα. Ξαπλωμένη στο κρεβάτι με τη βοήθεια μιας γειτόνισσας, ξεγεννούσε η μαμή. Αν ήταν δύσκολη η γέννα, γιατί η πεθερά μου στο πρώτο της ζορίστηκε, ερχόταν με τα πόδια το παιδί, μάλλον με τη λεκάνη, είχε προβολή λεκάνης, την κόψανε πάρα πολύ, γεννήθηκε το παιδί, μελανό το βγάλανε, αλλά δόξα τω Θεώ τα κατάφερε, έζησε και είναι τώρα 73 χρονών. Τότε, αγόρι. Άμα κάτι δεν είναι καλά στη γέννα, τι κάνανε? Συνήθως, εάν υπήρχε τρόπος, πήγαινα στο νοσοκομείο στην Κατερίνη. Η γιαγιά μου, τη μάνα μου, την είχε γεννήσει τότε, μιλάμε το 1936 γεννήθηκε η μάνα μου, είχε γεννηθεί στο Ρώσικο του Μευτήριου στη Θεσσαλονίκη. Γιατί η γιαγιά μου ήταν μεγάλη ηλικία, η προγιαγιά μου ήταν 40 χρονών, μεγάλη ηλικία για τότε για να γεννήσει παιδί και είχαν πάει στο Ρώσικο του Μευτήριου στη Θεσσαλονίκη. Αυτά τα ξέρω από τη μάνα μου. Αυτή, εγώ θέλω να καταλάβω, αυτή που ήταν, που ήταν ανάποδα το παιδί. Ναι. Τότε την κόψανε. Ναι. Μετά, τι κάνανε που την είχαν κόψει? Τίποτα. Δεν ράβανε. Αυτό δεν ράβαν τότε. Δεν ράβανε, όχι. Ό,τι έδινε μόνο του. Ό,τι έδινε μόνο του. Δεν ράβανε. Βότανο έχετε ακούσει να βάζανε, να χρησιμοποιούσανε? Όχι, για βότανο δεν έχω ακούσει, αλλά έχω ακούσει για κάποια βότανο όταν η γυναίκα δεν μπορούσε να μείνει έγκυος. Ναι. Υπήρχαν κάποια βότανα που τα πίνανε οι γυναίκες για να... Ναι, να πιάσουν. Να πιάσουν παιδί. Και κάποιες προκαταλήψεις που ήταν στη Λεχώνα το παιδί, όταν βασικά τα παιδιά την παλιά εποχή τα βαφτίζαν ημερών. Μόλις τα έπεφτε ο ομφάλιος λόρος, τα βαφτίζαν τα παιδιά. 40 μέρες δεν έκανε η Λεχώνα να βγει έξω από το σπίτι, να πάει πουθενά. Εάν κάποια πήγαινε απόγευμα στη Λεχώνα και την έπιανε η νύχτα, έπρεπε να αφήσει μια κλωστή από ρούχο που φορούσε και να φύγει. Ναι, όταν μια γυναίκα είχε περίοδο δεν έπρεπε να πάει στη Λεχώνα και αν πήγαινε έπρεπε να το πει, γιατί αλλιώς το παιδάκι, το μωρό, το βρέφος έβγαζε σπυράκια. Δηλαδή κάποιες προκαταλήψεις που σήμερα δεν ισχύουν. Η Λεχώνα, τα ρούχα το βράδυ του παιδιού και της Λεχώνας δεν έπρεπε να ξεστερωθούν, να τα δουν τα άστρα νύχτα. Τα μαζεύανε νωρίς. Δεν απλώνανε βράδυ ρούχα έξω, να μείνουν ρούχα έξω του παιδιού, του βρέφους και της Λεχώνας. Κάποιες προκατάληψεις, εντάξει τώρα σήμερα δεν υπάρχουν αυτά, δεν ισχύουν. Δεν ισχύουν, ναι, πιστεύανε πάρα πολλά. Και επίσης όταν έφτανε η γυναίκα να σαραντήσει το παιδί 40 μέρες, 40 ημερών, μια εβδομάδα νωρίτερα, καθάριζε τα πάντα μες στο σπίτι, έπλαινε τα πάντα μες στο σπίτι, δεν έπρεπε να αφήσει ούτε ένα μαντίλι κουρτίνες, ξεκρεμούσε κουβέρτες, εντόνια, γιατί έλεγαν ότι, πώς το άκουγα εγώ, ότι η Παναγία, λέει, άφησε ένα μαντίλι άπλυτο και γύρισε πίσω, το έπλυνε και πήγε μετά και σαράντισε το Χριστό. Και έπρεπε να πληθούν όλα. Αυτό το έκανα και εγώ στα δικά μου τα παιδιά, τα δύο τουλάχιστον που είναι μεγάλα, στο τρίτο όχι. Ήταν πιο αργά γεννημένο, ναι. Και μου είχε πει η πεθερά μου τώρα για την πεθερά της ότι στο τελευταίο παιδί, γιατί ερχόταν και παιδιά σε μεγάλη ηλικία και ντρεπότανε. Είχαν παιδιά κορίτσια, ας πούμε, που ήταν αραβωνιασμένα και η μάνα έμεινε έγκυος και ντρεπότανε να τα γεννήσω, σου λέει, παιδί μαζί με την κόρη. Και έκαναν διάφορα πρακτικά, να το πω, για να αποβάλουνε. Και ένα από αυτά που έχω ακούσει είναι ότι καθόταν πάνω σε βραστές, σε πολύ ζεστό νερό, έβραζαν κατσαρόλες και καθόταν, μάλλον για να χαλαρώσει ο τράχυλος, το βραστό το νερό. Να χαλαρώσει ο τράχυλος η μήτρα και να φύγει αλλά δεν έκανε κάτι. Δεν έφυγε το παιδί. Και είχαμε και αυτή η μαμή, η Έλλη που ξεγέννησε εμένα, δεν ήταν πρακτική μαμή, ήταν η μαμή της σχολής. Ήταν χρόνια εδώ στο Λιτόχωρο, κοντά στο γιατρό το Γεωργουλή. Και βέβαια ήταν και ο γιατρός ο Παύλου, που αν η μαμή έβρισκε τα ζόρια,
Φώναζε τον Παύλο, το γιατρό τον Παύλο. Παύλος Ολύμπιος λεγόταν γιατρός αυτός εδώ. Άφησε ιστορία στο λιτόχωρο. Φώναζε το γιατρό η μαμή. Αυτή ποια μαμή ήταν που είπατε? Η Ελή. Η Έλλη ήταν. Έλλη σας είπανε. Η Έλλη ήταν η πιο καινούρια. Αυτή η οποία γεννήθηκα εγώ. Ήταν η γιαγιά Ενότζενα, ήταν η Γαρουφαλιά. Είχε πάρα πολλές μαμές. Είχε μαμές στο λιτόχωρο. Μαμή, κάνατε καμιά προετοιμασία πριν ή μόνο που τη βλέπατε όταν ερχόταν η γέννα? Μια φορά τότε τη βλέπατε. Τίποτα. Και πώς καταλάβατε ότι ξεκίνησε η γέννα, τι σας έπιασε? Έπιασαν τα πουνάκια εδώ, έσπασαν τα νερά, κοιμούμαν γιατί οι άντρες δεν έρχονταν κάθε βράδυ, ήταν στα πρόβατα και είχα μια τσουμφάδα της πεθεράς μου. Να έρθω να κοιμηθώ και κοιμούνταν με τη μέρα στο είχα τη γιαγιά. Λέω, εγώ τώρα κατώσα, γιατί μη έφυγαν λίγο τα νερά. Κατρήθηκα λέει πάλι. Μου λέει, σηκού, θα έσπασαν τα νερά αυτές. Γιατί εμείς δεν ήξεραν στο πρώτο, τον κρό. Βέβαια. Και πήγε, φώναξε το μαμί, το πρωί με έσπασαν τα νερά, κατά η ώρα μία το έκανα. Που λέω, και ήταν τερμέρτα Δημήτριο. Και πάνω στη τσουμφάδα με τα πουνάκια πήγα στη τσουμφάδα, δεν είχα φτιάσει τα φασκιά, τα ράψη, τα σκοινιά, να φασκώσουμε τον κουρό. Τα φασκωνάμε τότε, τα τυλιγάμε τα τέτοια. Τέλος πάντων, πάνω στη τσουμφάδα μου γιόρταζε η κουνιάδας μου, την Τερμέρτα Δημητρίου. Και έρναμε και όλα λίγο γιατί λέει θα γεννήσω σήμερα. Το πρωί με το που πιάσαν οι πόνοι πήγατε εκεί? Δεν είχα πόνοι. Που αλαφρά έκανα πονάκι. Πάνω γυρνώ, ύστερα με πήκουνσαν οι πόνοι. Ήρθε η μαμή, ώσπου να έρθει η μαμή, έβαλα μια κατσαρόλα νερό, ζεστό και του γέννησα ένα και ένα. Μουργούκ δεν έκαμε. Ήταν δυνατός όμως ο πόνος? Όπως όλοι οι πόνοι, τα παιδιά. Τα γέννησα τόσο εύκολα που... Ήταν λίγες ώρες. Και 10 να έκανα, δεν μου φαίνονταν τίποτα. Δεν ξέρετε τι τον κάναν τον Πλακούντα? Τον έθαψαν στο μπακτσέ. Τα άκουγε με ένα καρούλι. Άμα πάει να μεσνιέρει, τα άκουγε με ένα καρούλι. Έβαζε ένα καρούλι και τα άκουγε. Τι ακούς μου λέει αυτό? Πώς λέει, ακούει την καρδιά λέει. Άλλη έδινε το δαχτυλίδι εδώ, δέρα, με το τσουμπέρτα άσπρο, 40 μέρες, λιγόνα, το έδινε δέρα εδώ να με ματιάζεται. Αν πολλά έδιναν ένα άσπρο τσουμπέρι και το είχαν, από και την έξω δέρα στο κεφάλι και με ματιάζονται. Η κόρη της εδώ και 2 μέρες πονάει. Οι οδύνες του τοκετού της κόβουν την ανάσα και το παιδί δεν λέει να βγει. Ο γαμπρός της βρίσκεται στο μέτωπο στην Αλβανία 1941. Δύσκολη κατάσταση και δύσκολη γέννα και τα μέσα πενιχρά. Η μαμή ανεβοκατεβαίνει τη σκαλούδα αμήχανη και με το βλέμμα στραμμένο στην πόρτα της κάμαρης κοιτάει το γιατρό που μόλις έχει έρθει σαν σωτήρας. Ο γιατρός παίρνει τις ιατρικές κουτάλες και με εξαιρετική δεξιότητα γυρίζει το παιδί και σε λίγα λεπτά το φέρνει στο φως. «Αγόρι, να σας ζήσει», φωνάζει. «Παιδί, παιδί», φωνάζει η θιά. «Παιδί», το αγόρι. Το μωρό όμως δεν κλαίει. Κοιτάζω από τη χαραμάδα της πόρτας και μου φαίνεται μελανό. Δεν μπορώ να δω καλά γιατί ο γιατρός γυρίζει την πλάτη του και κάτι κάνει. Μαζί και η μαμή. Σε 2-3 λεπτά το παιδί αρχίζει να κλαίει. Η ικανοποίησή μας και τα συναισθήματά μας είναι απερίγραπτα. Η κυραλένη η Καλαϊτζού η μαμή
σκουμπωμένη, παίρνει κάποιες τελευταίες οδηγίες από τον γιατρό και τους ακούω να λένε «Αχ γιατρέ, τέλος καλό, όλα καλά». Δύσκολη, πολύ δύσκολη γέννα. Εγώ έχω κάνει πολλές γέννες, αλλά τούτο εδώ το πράγμα δεν έτυχε ξανά. Στην επάνω κάμαρη του σπιτιού, έλεγε η μάνα μου, και μάλιστα κάθε φορά που την επισκεφτόμουν κάτι άλλαζε μέσα μου, στο πατρικό σπίτι. Όχι εδώ, στο πατρικό σπίτι του πατέρα μου. Δίπλα στο Τζάκι γέννησε. Η μαμή ήταν όχι η Κυραλένη Καλαϊτζού, που λέμε εδώ, ήταν η Νότζενα, της θείας Όλγας, η μητέρα. της. Λοιπόν, ο μπαμπάς ήταν καλοκαίρι. Ήταν στο θέρο. Θέριζαν το χωράφι μας στην πλάκα. Ήρθε λοιπόν η μαμή, βάλε το ζεστό νερό για να ετοιμαστούν, να γεννήσει. Μαζί ήταν και μια φίλη της. Γέννησε λοιπόν φυσιολογικά και καλά, χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Τώρα έπρεπε να ειδοποιήσουν τον μπαμπά μου. Στην πλάκα. Πήγε κάποιος, πήρε το ζώο, πήγε, τον ειδοποίησε και εκείνος πάλι ήρθε. Πάνω και θυμάται, λέει η μάνα μου, που μπήκε μέσα στο δωμάτιο, έβγαλε τη σκιάθα που φορούσε από το θέρο. Ναι. Ηλιοκαμένος που ήταν, την άφησε πάνω στην τάβλα στη σάλα, έριξε λίγο νερό στο πρόσωπό του και γονατιστός, γιατί στη γωνιά με είχαν τοποθετήσει, γονατιστός έσκυψε και φίλησε το μωρό στο μέτωπο. Και στα χέρια του κρατούσε, λέει, δύο στάχια μεστά από το θέρο. Τα τοποθέτησε πάνω στο τζάκι για τα καλοκαίρικα. Η Έλλη Τσιλιγκυρίδου, η οποία εγώ τη θυμάμαι, ας πούμε, στα μέσα της δεκαετίας του 60, παιδάκι. Ήταν η μαμή του χωριού. Ήταν στο αγροτικό ιατρείο, διπλωματούχος ΜΕΑ, έτσι έγραφε το ταμπελάκι της έξω από το ιατρείο. Έλλη Τσιλιγκυρίδου, διπλωματούχος ΜΕΑ. Μαζί με τον Γιουργουλή, τον γιατρό, που ήταν παθολόγος. Ναι. Λοιπόν, η Έλλη ήταν ελεύθερη, όσα χρόνια τη θυμάμαι, και νομίζω ότι δεν παντρεύτηκε ποτέ. Ερωτευμένη με τον γιατρό. Κλασική ιστορία. Λοιπόν, ο γιατρός ήταν γόης, ας πούμε, και τότε γιατρός εκείνη την εποχή, ας πούμε, στο λιτόχωρο. Και η καημένη Έλλη, ναι, δεν την παντρεύτηκε ποτέ, αλλά ήταν έτσι με τον Γρηγόρη τον Γιουργουλή ερωτευμένη. Ήταν μια μελαχρινή, ευέλικτη κοπέλα, πάρα πολύ έτσι γρήγορη στις κινήσεις της, εύστροφη. Και έμενε σε όλα τα σπίτια, γιατί όλες τις γέννες της έκανε, το ερώτημα ήταν τότε, πού θα γεννήσεις, ας πούμε, με την Έλλη στο σπίτι. Ναι, με την Έλλη τη μαμή στο σπίτι. Και πήγαινε σε όλα τα σπίτια, την είχαν κάνει φίλοι και μάλιστα πριν έρθετε, επειδή δεν ήθελα να μυρίζει από το μαγείρεμα το σπίτι μου, έβαλα λίγη κανέλα και έβρασα, δεν ξέρω αν σας μύρισε. Μυρίζει πολύ ωραία. Και λέω, κοίταξε τώρα, που η κανέλα έχει άμεση σχέση με τη γέννα και με το μωρό και με τη μαμή. Ναι. Για ποιο λόγο? Ναι. Εκτός από αυτό, εμείς συνηθίζαμε, αφού περνούσαν 2-3 μέρες μετά, να πηγαίνουν επίσκεψη στο σπίτι και να πηγαίνουν λαγγίτες, δηλαδή τηγανίτες, αφράτες, κυλισμένες μέσα σε μπόλικη ζάχαρη και μπόλικη κανέλα. Το σπίτι μοσχοβολούσε κανέλα, χαμομήλι και μοσχοσάπονο. Εδώ στο λιτόχωρο έτυχε ο παππούς μου μια φορά, πηγαίνοντας προς Λεπτοκαριά, κατεβαίνοντας στο ρέμα του στην Τοπόλαιονη, αυτό στη δεκαετία του 50, αρχές του 50, βλέπουν μαζί με το θείο μου τον Γιώργο, πήγαιναν για δουλειά, βλέπουν 3 γυναίκες γυμνές μέσα στο ποτάμι. Πανσέλινος. Κατέβαζαν το φεγγάρι, λέει, πώς το κατέβαζαν, καθρεφτίζονταν το φεγγάρι μέσα στο ποτάμι για να λύσουν τα μάγια. Έμειναν έκπληκτοι κάτω από το φεγγάρι. Κοιτούν ξανά, τις γνώρισε ο παππούς. Ποιες ήταν?
Τώρα αυτές εκτέθηκαν βέβαια, σου λέει εκείνη την ώρα ποιος θα περνούσε. Ποιος θα περάσει. Γυρίζει μία λοιπόν και λέει στον παππού ότι εμείς εδώ κάνουμε προσευχόμαστε, κατεβάζουμε το φεγγάρι. Το βλέπεις, του λέει, το φεγγάρι. Εκεί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και μη τυχόν και αυτό μαθευτεί στο χωριό. Να ξέρεις ότι θα πάθεις πολύ μεγάλο κακό. Και εσύ και η οικογένειά σου. Αν πεθάνουμε ή πεθάνει και η τρίτη, ναι. Από μαθητή μας έχεις γνωρίσει, είπε ναι. Τότε θα το πεις. Ο παππούς δεν το είπε ποτέ. Φοβήθηκε. Αλλά ο θείος ο Γιώργος κάτι το είπε στο γιο του. Ότι αυτό και αυτό, όταν πέθανε και η τρίτη από αυτές, λέει αυτό και αυτό και αυτό συνέβη. Και όταν ρωτούσα εγώ και τη μάμα ρωτούσα και αυτό, έλεγε δεν το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Φοβήθηκαν να το πούν για εκείνη τη μυστηριακή, ήταν μια μυστηριακή στιγμή για να λυθούν τα μάγια. Και εγώ δεν ξέρω για τον έρωτα. Μπορεί. Μία θεία μου, η οποία ήταν στη Γερμανία και ερχόταν αυτό, πήγε εδώ, πήγε εκεί, δεν μπόρεσε να μείνει έγκυος. Μια γιαγιά εδώ στη γειτονιά της Κυραπόπης, η μάνα, την Κρανιά, Ελασσόνας ήταν αυτή και ερχόταν, έκανε κάποια μαγικά πράγματα, δεν ξέρω τι βότανε και τι τριψίματα και τι κάτι έκανε για να μείνει έγκυος η θεία μου. Έστρωναν κάτω στο δωμάτιο, στο παλιό το σπίτι, έστρωνε η μάνα μου μια κουβέρτα κάτω στο πάτωμα και ένα σεντόνι και ξαπλωμένη η θεία της έκανε επαλήψεις, εντριβές με κάτι βότανα και λάδι. Κάτι για να μαλακώσει, ξέρω εγώ, χαμηλά στην κοιλιά και τα πόδια για να μείνει έγκυος. Τάχα και γύριζε και γύρω-γύρω έκανε κάτι γύρω-γύρω, γύριζε η γιαγιά γύρω-γύρω με το λάδι αυτό και άντε πάλι 7 φορές και ξανά 7 φορές. Αλλά λεπτομέρειες αυτό θυμούμαι. Ο Παπαδιαμάνης στην Αγία Αναστασία τη φαρμακολήτρα λέει ότι η Αγία είχε αυτή την ικανότητα να λύνει τα μάγια, να βοηθάει τις γυναίκες και λέει για κάποια γυναίκα η οποία έκανε αυτό ακριβώς το πράγμα, δηλαδή είχε κερί λέει και με το κερί γύριζε γύρω από την εκκλησία της Αγίας Αναστασίας. 7 φορές έζωσε την εκκλησιά με κερί το οποίο έπλαθε η ίδια με φυτίλι που έβρεσκε στη φύση και με κερί της μέλισσας ας πούμε για να λυθούν τα μάγια και να ξορκίσει το κακό. Κάτι ανάλογο συνέβαινε και εδώ ή επίσης συνήθειες και στο θάνατο ακόμη. Εκτός από τα μυρολόγια τα δικά μας ας πούμε εδώ και αυτά που ετοίμαζαν το κερί και το κερί ήταν ανάλογο με το ύψος του ανθρώπου. Μετρούσαν λοιπόν το ύψος και έπλαθαν κερί και το έκαναν κουλούρες γύρω σπυροειδώς το τύλιγαν για να καεί και να λιώσει το σώμα του όπως λιώνει το κερί. Μυρολόγια, η μάνα μου το τραγουδούσε πολύ ωραία και έλεγε το μυρολόι θέλει να το πει σεμνά, σιρτά και γλυκά, όχι με έντονη φωνή και ναι, είχαν αυτό ακριβώς το ρυθμό. Βέβαια εκείνο που είναι χαρακτηριστικό στα μυρολόγια μας εδώ είναι ότι δεν έχουν αυτό το βαρύ, το ηχηρό που έχουν τα μυρολόγια της Υπήρου ας πούμε ή τα μυρολόγια της Μάνης. Αλλά είναι
μοιάζουν πάρα πολύ με τα θαλασσινά τραγούδια, με τους ρυθμούς, γιατί εδώ οι ναυτικοί μας έφεραν πάρα πολλά στοιχεία εξυγχρονισμού και αυτό, και τραγουδιούνται, ας πούμε, με έναν τρόπο ανάλαφρο. Ανάλαφρο έλεγε, άλαφρο έλεγε η γιαγιά, όπως το αγέρι της θάλασσας. Φιελένη Μαμή, έτσι ήταν γνωστή. Η Φιελένη Μαμή, και όταν μεγαλώσαμε εμείς, επειδή της άρεσε ο τίτλος που είχε, δεν ήθελα να τη λένε γιαγιά, ήθελα να τη λένε Μαμή. Λοιπόν, η γιαγιά μου γεννήθηκε το 1908. Ήταν η μαμή του χωριού, συνυπηρέτησα, μπορούμε να το πούμε, με την Όντζενα που καταγράψετε. Η Έλλη ήταν αργότερα και μετά υπήρχε και άλλη μαμή του Λιτοχώρου, η Λάπα, δεν ξέρω αν σας είπα. Ναι. Αυτές οι γυναίκες ήταν, για τα δεδομένα της εποχής, προσωπικότητες στο χωριό μας. Ήταν δυναμικές. Τώρα μιλώ βασικά για τη δικιά μου τη γιαγιά, που όντως ήταν μια γυναίκα πολύ δυναμική, δραστήρια, είχε 3 παιδιά και τιμεύτηκε. Δεν ξέρω οι υπόλοιπες μες αν τη σπούδασαν κάπου ή το έπαιρναν. Η Φιελένη Καλαϊτζού, η μαμή, στον εμφύλιο, συνελήφθη να πηγαίνει ψωμί στον αδερφό της που ήταν στα βουνά και μπήκε φυλακή για 2 χρόνια. Στη φυλακή γυναικών γνώρισε έναν Ιταλό γυναικολόγο. Την εκτίμησε ότι ήταν έξυπνη, δραστήρια και μπορούσε να ανταπεξέλθει σε καταστάσεις, και την πήρε δίπλα του μαζί με κάποιες άλλες συγκρατούμενες και τον βοηθούσαν στις γυναίκες πάνω στην γυναικολογία, όχι μόνο στις γένες, και για ό,τι άλλα προβλήματα μπορούσαν να υπάρχουν μέσα στα ιδρύματα. Την εκτίμησε ιδιαίτερα και την είχε μόνιμα κοντά της. Και από εκεί η Φιελένη Καλαϊτζού, η μαμή, έμαθε την μευτική. Αυτό πότε έγινε όμως, δηλαδή ο πόλεμος ήταν για να γεννήθηκε, πότε γεννήθηκε? Αργότερα, τώρα την ακριβή χρονολογία. Άρα έγινε μεγάλη, ας πούμε, μεγάλη ασχοληθήκε. Γιατί τα προηγούμενα χρόνια είχε το ξενοδοχείο. Μάλιστα. Αυτό έγινε, δηλαδή τελείως συμπτωματικά, δεν είχε σχέση με τον πόλεμο, με ό,τι την έλειπε ο αδερφός της, έμαθε ότι ήταν εκεί, τότε συνελάμβαναν όποιους μπορούσαν να είχαν επαφές, και ήταν το τυχερό και της γιαγιάς. Και ήταν το καρμικό της να μπει φυλακή. 3 παιδιά η γιαγιά, εδώ. Τα κατάφερε ο παππούς, τα παιδιά πάλεψαν μικρά τότε. Η δυναμικότητα και η ενέργεια που είχε αυτή η γυναίκα την οδήγησε στα 73 της χρόνια να πάει στην Αμερική και να βρει τον αδερφό της που τον είχαν δώσει στην Αμερική για υιοθεσία. Στη Νέα Υόρκη ο γιος της πήγε στη Νέα Υόρκη και έφυγε μόνη της, 72 χρονών, από τη Νέα Υόρκη, και πήγε στο Σικάγο με μια εφημερίδα στο χέρι που έλεγε ότι αναζητούσε ο αδερφός της τα αδέρφια της που είναι στην Ελλάδα. Έπεσε στα χέρια του θείου μου στη Νέα Υόρκη και έφυγε από το Λιτόχωρο. Αυτό έγινε το 64 ή 65. Η μευτική λοιπόν άρχισε από μέσα από τη φυλακή και ήρθε εδώ σιγά σιγά. Άρχισε πρώτα με την οικογένεια, με γνωστούς και με αυτά, και μετά, επειδή εκτιμήθηκε η προσφορά της απάνω σε αυτό, έγινε η μαμή του χωριού. Αυτό ήταν μια πρόσχαρη γυναίκα, έπαιζε κιθάρα, είχε μουσική παιδεία για τα χρόνια εκείνα, ίσως και κάποιο έμφυτο ταλέντο, και πήγαινε στις Γένες, και όταν πήγαινε στις Γένες κάποιες φορές έπαιρνε και εμάς τα εγγόνια της, πιο πολύ την ξαδέρφων που ήταν πιο μεγάλη, γιατί στις Γένες στο Λιτόχωρο έκαναν πάρτι, γλέντια, όταν
Και αν ήταν και αγόρι, γινόταν τρελός χαμός. Εσείς θυμάστε δηλαδή να πηγαίνετε με την Εγώ γιαγιά σας? θυμάμαι πολύ αμυδρά πίσω έτσι στο μυαλό μου να περιμένω κάπου έτσι και μέχρι που ακούω ότι γέννησε ό,τι αυτό και αρχίζουν τα κεράσματα, τα στραγάλια, τα χοιρινά, τα κουψίδια, να αρχίζει να μυρίζει το σπίτι μαγειρέματα γιατί γίνεται το γλέντι που γέννησε και αν ήταν και αγόρι γινόταν το γεννήστερο. Μάζανε στο σπίτι από γατιά, χελώνες, λαγούς και αυτά μέχρι τους ανθρώπους που μπορούσαν να έχουν σπίτι στο Λιτόχωρο και να θέλουν μια βοήθεια ή ψυχολογική ή λίγο να αποφορτιστούν από κάποιες καταστάσεις. Στο σπίτι αυτό υπήρχε πάντα κίνηση ανθρώπινη. Αργότερα γνωρίζοντας και την λειτουργία του γυναικείου σώματος και αυτό, ήταν και κάπως θεραπευτική προσφορά της. Ήταν γυναίκες που δεν μπορούσαν να τεκνοποιήσουν. Αυτό συνέβαινε εκείνα τα χρόνια και υπήρχαν ημές που έκαναν κάποιες θεραπείες. Εκείνο που θυμάμαι από τη γιαγιά και ερχόντουσαν και έτοιμο στο σπίτι της γιαγιάς αυτές οι γυναίκες. Εμείς μεγαλώνοντας στο σπίτι της γιαγιάς έχουμε εικόνες από κυρίες που ήρθαν, τις γιάτρεψε η γιαγιά. Με ποιον τρόπο τώρα, το τι ακούμε ακούγεται λίγο παράδοξο, αλλά θα σου πω. Και μετά έφευγαν αυτές οι κυρίες και μετά από χρόνια ερχόντουσαν με τα παιδιά τους. Μάλιστα. Και αυτό το θυμόμαστε, τα εγγόνια της δηλαδή. Και μας έλεγε κιόλα, ελάτε, θα έρθει, τη θυμάστε εκείνη τη Μαρία που ήρθε με τον άντρα της και κάθισε τον Νοέμβριο. Γιατί καθόντουσαν γύρω στις 15 μέρες και αυτό που μας έλεγε, δεν το είδαμε, δεν το ξέρουμε, ήταν ότι γινόταν κάποιες μαλάξεις στην κοιλιά. Είχε ένα μητροσκόπιο που το βλέπαμε στα τραπέζια της εκεί που έβραζε με τις ενέσεις, με τις σύριγγες, με διάφορα, γιατί εξυπηρετούσε το Λιτόχωρο και σαν νοσοκόμα μετά, ότι ήθελαν μία ένεση που λέει έπρεπε να πάει κάποιος να την κάνει. Πήγαινε η θεία Λένη η μαμή. Θα φωνάξουμε τη θεία Λένη. Το σημαντικό είναι ότι όταν ήταν έγκυος η μαμά μου και περίμενε τον αδερφό μου, τις κόρες της δεν τις ξεγέννησε αυτήν. Το Λιτόχωρο το ξεγέννησε τον άντρα μου από την πεθερά μου, αυτήν τον ξεγέννησε. Μάλιστα. Λέει η πεθερά μου, έλεγε εγώ με τη γιαγιά σου. Λέει. 5 αγόρια και τα 5 μαμίλητα. Ναι. Η θεία μου την πρώτη της κόρη, έχω την εντύπωση ότι η Νόντζενα στη συνεργασία, η Νόντζενα την ξεγέννησε. Εμένα με την Έλλη. Στον αδερφό μου, επειδή το βλέπε ότι ο αδερφός μου ερχόταν ανάποδα, την πάλεψε τη μαμά μου και το έλεγε με μαλάξεις. Είχε πολύ ενέργεια στα χέρια και τα χέρια της όπου τα βλέπεις ήταν αλλιώτικα. Δεν ήταν αλλιώτικα. Ήταν κάτι περίεργα με την ξαδέρφια μου και κοιτάμε τα χέρια μας πολλές φορές και λέει εκείνη, εγώ έχω τα χέρια της γιαγιάς και έχει, γιατί έχει ενέργεια μεγάλη στα δάχτυλα. Πολλές φορές πώς τα κοιτάζω και εγώ τα χέρια μου, βλέπω ότι έρχονται παράξενα τα δάχτυλα. Δεν ξέρω, το κάνει ίσως η εικόνα που είχα από τα χέρια της και ήθελα να τη δώσω τα δικά μου και είναι σαν πολλές φορές να βλέπω τα χέρια της γιαγιάς. Ίσια δάχτυλα, δυνατά δάχτυλα και κοντά νύχια. Σαν να ήταν ιδιαίτερη. Τα κόβε τα νύχια συνέχεια για να μην αυτό. Και έκαμε μαλάξεις στις γυναίκες και πολλές φορές τις βλέπουμε κι εμείς γιατί μας φώναζε. Εμείς γυρνούσαμε μέσα στο σπίτι που έκανε μαλάξεις στην κοιλιά, στην κοιλιά και έφερνε το παιδί να κατεβεί με το κεφάλι. Τώρα εσύ το ξέρεις καλύτερα, έτσι. Καταλάβαινε που ήταν το κεφαλάκι του, θα το γύριζε, εντάξει, θα βοηθούσε η φύση.
Και στον αδερφό μου που ερχόταν ανάποδα και ήταν πολύ δύσκολο και κατάλαβε ότι θα έπρεπε να γίνει καισαρική, αφού έκανε ό,τι έκανε, πήραν ταξί από εδώ, πήγα στην Κατερίνη, είπα να δέψω και είπε στο γιατρό της Ελένης. Στην Κατερίνη ήταν το νοσοκομείο, έτσι. Δεν είχαμε εδώ δομές ή τίποτα, ότι θέλαμε να το πει στην Κατερίνη και με ταξί. Και είπε στο γιατρό, νομίζω το έφερα σε φυσιολογική θέση. Αυτό το έλεγε η μαμά μου. Άσχετα λέει που δεν με τον έβγαλε τον αδερφό σου, το θυμάμαι και ηρέμησα τόσο πολύ που γέρισα μετά με τη μία. Και όντως τον είχε γυρίσει. Βέβαια. Και ενώ ήταν για καισαρική και έλεγε και η ώρα που καθόταν 24 ώρων μπορεί να χρειάστηκε να μείνει και να λένε γιατί πρέπει για καισαρική, αυτή έλεγε λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα, με μαλάξει στην κοιλιά και με μαλάξει στην περιοχή του κόλπου. Έβαζε τα χέρια, έλεγε σε λάδι ζεστό. Ήταν πολύ θρησκευόμενη, είχε πάντα αναμένο καντήλι. Πάντα δεν τον έλειπε και οτιδήποτε ήταν το λάδι από το καντήλι που θα έμπαινε παντού. Εμείς το λέγαμε το μαγικό λαδάκι της γιαγιάς. Πληγή, είχαμε χτυπήματα από το λάδι από το καντήλι και με αυτό το λάδι έκανε κάποιες ίσως μαλάξεις, εντριβές στην περιοχή εξωτερικά του κόλπου τελείως με το μητροσκόπιο. Είχε το μητροσκόπιο, είχε το κλείσμα, είχε τύπου κουτάλες. Αυτό τα βλέπαμε εμείς που έβραζα. Πού είναι αυτά τώρα? Πετάχτηκαν, πόσο κρίμα. Τόσο κρίμα. Για την περίοδο που πονούσαμε μετά εμείς οι εγγονές, μας ζέστανε κεραμίδα. Κεραμίδα. Από ένα σπίτι που υπήρχαν κεραμίδια, έπαιρνε την κεραμίδα, την έβαζε δίπλα στη φωτιά, ζεσταίνονταν, την τύλιγε με μία πετσέτα και μας την έβαζε στην περιοχή της κάτω κοιλιάς. Τα έθιμα και με το φεγγάρι και όλα αυτά, εσείς ξέρετε κάτι από τη γιαγιά, ας πούμε? Αυτό θυμάμαι, ότι ειδικά όταν είχε πανσέλινο ή ήταν νύχτες φωτεινές, είχαμε το ψωμί με το λάδι και τη ζάχαρη, τα βράδια του καλοκαιριού που είχε ζέστη και καθόμαστε πάνω στη βεράντα και κοιτούσαμε το φεγγάρι. Και μας έλεγε σε 10 λεπτά θα είναι πάνω από το σπίτι της Διακατίνας της Ντότσενας. Σε μισή ώρα θα είναι πάνω από το σπίτι του Μπελογιάννη. Και περιμέναμε κι εμείς να περάσει να δούμε το φεγγάρι εκεί. Σκέψω ότι τα σπίτια ήταν χαμηλά εκείνη την εποχή. Το σπίτι της γιαγιάς ήταν λίγο υψωμένο και φαινόταν τα υπόλοιπα. Και σαν εικόνα όταν υπήρχε η φωτεινότητα του φεγγαριού, τα σπίτια είχαν μια γραφικότητα, ένα αυτό. Οι ιστορίες μετά, παραμύθια που λένε οι γιαγιάδες στα παιδιά. Κανένα να θυμάστε? Οι νεράιδες. Ήταν οι νεράιδες. Η γιαγιά ήταν οι νεράιδες και εμάς μας γοήτευαν οι νεράιδες και μας έλεγε ότι από εδώ από την Νηπαία, όταν έχει πανσέλινο, οι νεράιδες, άμα καθίσετε μέχρι 2-3 η ώρα, θα χορεύουν στα σοκάκια. Εμείς στάζαμε, δεν μπορούσαμε. Ήξερε τι έλεγε. Δεν τις πετυχαίναμε ποτέ. Εκείνη γνώρισε την Έλλη. Ναι, βέβαια. Και τι σχέση είχανε, έτσι? Όταν ήρθαν μετά οι μορφωμένες οι μαμές, δεν λειτουργούσαν οι κατά ανάγκη μαμές στο Λιτόχωρο. Είχαν καλές σχέσεις με την Έλλη. Γι' αυτό σταμάτησε όμως. Μετά δεν υπήρχε λόγος να το κάνει. Μεγάλωνε κιόλας. Υπήρχαν μετά, προχώρησε η επιστήμη, υπήρχαν γιατροί στο Λιτόχωρο. Γινόταν μετά και η σύγκρουση όπως η Βασιλιάδη. Κυρία Μασιμωμή. Έτσι ήταν. Δηλαδή πρόσφερε στον τόπο την ώρα που χρειάστηκε ο τόπος αυτό και μας το έλεγε ήταν καρμικό. Εγώ πήγα, έγιναν όλα αυτά για να μάθω την τέχνη στη φυλακή και να έρθω να βοηθήσω αυτόν τον κόσμο.